μια εταιρεία που το χάρη. Αυτό είναι και μέσα να δεν έκανα μαμά για να σας βρούμε. Δεν το ψάχνω. Έχω υποβάλει φορολογική δηλώση και λέω που είναι. Ο φιλοξενούμενος του Παναγιώτη Τάδε. Πού είναι το πρόβλημα? Έχω και το τηλέφωνο του. Έχω και το δικό μου τηλέφωνο παράδειγμα. Λέει καλά τώρα, λέει και θα μου πρέπει αύριο λέει να μου φέρετε πλέον. Να πλέει. Πρέπει να μας φέρετε λέει κάτι τιμολόγια, δηλαδή τι κάνουμε. Πάνε στην εταιρεία του CRS και βλέπουν 4 τιμολόγια του Λουκά εκεί μέσα. Τα ζητάνε, καταλαβαίνετε, ζητάνε από το Λουκά. Είναι τέτοιες παιδιά. Δεν θα σας πω κάτι πιο περίπου. Εγώ πληθωρεύω το 80% αναπηρία και τη γενιά επάρκεια δεν το κουνάω μέσα στο σπίτι να με διατάξει ο ίδιος ο Θεός.